Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλημέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς γεωπολιτικές εξελίξεις. Βρισκόμαστε στην αλλαγή της φρουράς. Και μετά από αυτές τις όμορφες εικόνες στο μνημείο του Άρων Στρατιώτη, επιστρέψαμε πίσω στο μικρό μας στούντιο για να ξεκινήσουμε το 36ο επεισόδιο της σειράς. Όπως ήδη γνωρίζετε, σήμερα θα μιλήσουμε για τις τελευταίες εξελίξεις στη Λιβύη, αλλά πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να καλωσορίσω όλους τους νέους φίλους που εγγράφηκαν στο κανάλι και προφανώς αιτία ήταν τα βίντεο που αναρτούμε τελευταία και που έχουν σχέση με τα γεωπολιτικά. Να σας καλωσορίσω λοιπόν και να σας ζητήσω να ρίξετε μια ματιά στις πληροφορίες του καναλιού και να σας πω ότι το κανάλι μας είναι πολυθεματικό. Όποιος ενδιαφέρεται μόνο για τα γεωπολιτικά βίντεο, οι επιλογές σας είναι 4 playlist. Το πρώτο είναι αυτό με τα επεισόδια της σειράς γεωπολιτικές εξελίξεις. Το δεύτερο με το γενικό περιεχόμενο γεωπολιτικά. Το τρίτο τα news and politics, τα νέα και ειδήσεις. Και το τέταρτο είναι τον trailer που μπορείτε να δείτε αν έχει προγραμματιστεί κάτι για να αναρτηθεί. Επίσης να πω ότι όπως σίγουρα προσέξατε, τα σχόλια στα βίντεο έχουν απενεργοποιηθεί μετά από συμβουλή που πήραμε, καθότι η ένταση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις είναι πολύ μεγάλη και γι' αυτό το λόγο υπήρξαν πάρα πολλά σχόλια, από τρόλ κυρίως, που χρησιμοποιούσαν όμως και ελληνικά ονόματα αλλά και τουρκικά. Ως παράδειγμα, να σας φέρω σχόλιο χρήστη, το οποίο ανέφερε «Πάμε να βυθίσουμε τώρα το ερευνητικό πλοίο». Και όταν κοιτάξαμε στο κανάλι του, είδαμε ότι στα αγαπημένα βίντεο είχε εθνικιστικά τραγούδια της Τουρκίας και βίντεο με τον τουρκικό στρατό κτλ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το επεισόδιό μας και ας πάμε να βλέπουμε ταυτόχρονα το χάρτη μας. Η βασική εξέλιξη λοιπόν στη Λιβύη είναι η συνεχόμενη συγκέντρωση στρατιωτικών δυνάμεων και στρατιωτικού υλικού και από τις δύο πλευρές. Και από την πλευρά του GNA και από την πλευρά του LNA. Όπως έχουμε ξαναπεί, ζούμε στην εποχή της τεχνολογίας και της πληροφορίας και είναι πολύ δύσκολο να κρυφτούν κάποια πράγματα. Έτσι, είναι εύκολο και μέσω της εφαρμογής Flight Radar 24 να δει κάποιος τις πτήσεις που γίνονται προς τη Λιβύη. Έτσι, σύμφωνα με πληροφορίες, χθες έφτασαν στη Λιβύη 3 μεταφορικά αεροπλάνα από την Τουρκία και συγκεκριμένα 2 Α400 και ένα C-130. Τα 2 Α400 προσγειώθηκαν σε άγνωστο μέρος, ενώ το C-130 προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο της Μιστράτα. Τα 2 Α400 είναι πιθανόν να προσγειώθηκαν στο αεροδρόμιο Αλβατίγια. Πριν 3 ημέρες, 2 C-130 προερχόμενα από την Τουρκία προσγειώθηκαν και πάλι στη Λιβύη. Το ένα στο αεροδρόμιο της Μιστράτα και το άλλο στο αεροδρόμιο Αλβατίγια. Όπως μπορείτε να δείτε, έχουμε συνεχείς πτήσεις με μεταφορά στρατιωτικού υλικού αλλά και στρατιωτικού προσωπικού από την Τουρκία προς τη Λιβύη. Προχωράμε.
Πριν 4 ημέρες, εθεάθη τουρκική φρεγάτα να εισέρχεται στο λιμάνι Al-Homs. Τις προηγούμενες ημέρες είχαμε επίσης και πληροφορίες ότι ο LNA διενήργησε αεροπορικά χτυπήματα σε περιοχές που κατέχει ο GNA νοτιοανατολικά της Μισουράτα. Επίσης, ο εκπρόσωπος του LNA, Al-Mismari, για άλλη μια φορά, με δήλωσή του, επισήμανε ότι ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν συνεχίζει να μεταφέρει σαουδικό υλικό με αεροσκάφη και με εμπορικά πλοία. Όπως είδατε, δεν υπάρχουν κάποιες ραγδαίες εξελίξεις στη σύγκρουση στη Λιβύη, αλλά υπάρχει μια συνεχής συσσόρευση στρατιωτικών δυνάμεων, μια προετοιμασία θα λέγαμε, όπου ο GNA θα θελήσει να προωθηθεί πιο ανατολικά, προσπαθώντας να καταλάβει τη Σύρτη και την Ατζούφρα. Φυσικά, για να πραγματοποιηθούν αυτές οι αποστολές στρατιωτικού υλικού αλλά και μισθοφόρων από πλευράς Τουρκίας, χρειάζονται χρήματα. Και όπως ήδη γνωρίζουμε, τα χρήματα αυτά διοχετεύονται από το Κατάρ. Σε αυτό το σημείο να σταματήσουμε και να δούμε λίγο το ισοζύγιο, τη ζυγαριά θα λέγαμε, των δυνάμεων που υποστηρίζουν την κάθε πλευρά. Τοποθετώντας λοιπόν στα αριστερά μας τις δυνάμεις που υποστηρίζουν την κυβέρνηση του Σάρατς και στα δεξιά μας τις δυνάμεις που υποστηρίζουν τον στρατάρχη Χαφτάρ, θα προσπαθήσουμε να δούμε την αναλογία αυτών των δυνάμεων. Ξεκινώντας λοιπόν από το GNA, βλέπουμε ότι οικονομικά υποστηρίζεται από το Κατάρ και στρατιωτικά από την Τουρκία. Επίσης, στο παιχνίδι έχουν μπει η Ιταλία και η Μάλτα, οι οποίες υποστηρίζουν την κυβέρνηση του Σάρατς, αλλά και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής που δεν θέλουν η Ρωσία να έχει λόγο στη Λιβύη. Στη ζυγαριά θα βάλουμε και τη Γερμανία, γιατί εμέσως, εφόσον πουλάει οπλικά συστήματα στην Τουρκία, συμμετέχει και αυτή υπέρ της κυβέρνησης του Σάρατς. Στα δεξιά μας θα τοποθετήσουμε την Αίγυπτο, τη Ρωσία, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, που εμφανώς υποστηρίζουν τον στρατάρχη Χαφτάρ. Αλλά θα προσθέσουμε και τις υπόλοιπες χώρες, που είναι κυρίως αραβικές, όπως η Σαουδική Αραβία, το Μπαχρέιν, η Ιορδανία, αλλά μέσα σε αυτές θα βάλουμε και τη Γαλλία, αλλά θα προσθέσουμε και την Ελλάδα. Όπως εύκολα μπορείτε να δείτε, η ζυγαριά γέρνει προς το στρατάρχη Χαφτάρ. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε και να δούμε τι λένε για τη σύγκρουση στη Λιβύη οι ξένες ιστοσελίδες που ασχολούνται είτε με τα γεωπολιτικά είτε είναι ειδησιογραφικές. Και να ξεκινήσουμε πρώτα από την είδηση ότι οι πολίτες της Τρίπολης επιτέθηκαν και έβαλαν φωτιά στην πρεσβεία των ΗΠΑ στη Λιβύη με αφορμή την απόφαση του Αμπου Ντάμπι να υπογράψει συμφωνία ειρήνης με το Ισραήλ. Να πούμε επίσης ότι ειδικά τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης κατακρίνουν έντονα αυτή τη συμφωνία. Να συνεχίσουμε με το Συριακό Παρατηρητήριο για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα, στο οποίο σε άρθρο του αναφέρει ότι η τουρκική κυβέρνηση έστειλε μια καινούργια παρτίδα μισθοφόρων από τη Συρία. Συγκεκριμένα, το δημοσίευμα λέει ότι μεταφέρθηκαν από την περιοχή του Αφρίν στην Τουρκία και μετά στη Λιβύη περίπου 120 μαχητές. Μάλιστα, είναι εντυπωσιακό ότι υπάρχει πληροφορία πως η τουρκική κυβέρνηση συμφώνησε με αυτούς τους μαχητές να μεταφερθούν στην Τουρκία και μετά στο Κατάρ, με σκοπό να φυλάνε κυβερνητικά κτίρια εκεί. Αλλά μόλις έφτασαν στην Τουρκία, τους πληροφόρησαν ότι μετά θα μεταφερθούν στη Λιβύη και κατά κάποιο τρόπο τους εξαπάτησαν για να τους μεταφέρουν εκεί. Προχωράμε και είδαμε ένα δημοσίευμα στην ιστοσελίδα bulgarianmilitary.com, το οποίο πρώτα είχε δημοσιευθεί στην ιστοσελίδα Gazeta Ariu της Ρουμάνια, προφανώς Ρουμανία είναι, και το οποίο αναφέρεται λεπτομερώς στο πώς η διαμάχη στη Λιβύη άλλαξε τα δεδομένα του πολέμου ως προς τα εναέρια μέσα. Μιλάει για τη χρήση τουρκικών και κινέζικων UAV, ρωσικών μαχητικών MiG-29 και βορβαδιστικών SU-24, Mirage 2000 των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, τουρκικών F-16 και αιγυπτιακών Rafale. Αναφέρεται επίσης και στα μεταφορικά αεροπλάνα αποστασία 130 και τα τουρκικά Α400M και κάνει μια γενική ανάλυση σε όλα αυτά τα εναέρια μέσα που συμμετείχαν ως τώρα σε αυτή τη διαμάχη. Αυτό που μπορούμε να ξεχωρίσουμε είναι η αναφορά στα κινέζικα UAV, τα Wing Loon 2, αλλά και στα τουρκικά Bayraktar TV2,
όπου αναφέρει ότι το αρχικό κόστος κατασκευής τους ήταν περίπου 1 με 1,5 εκατομμύριο η μονάδα, αλλά με την αύξηση της παραγωγής το κόστος έπεσε στις $500,000. Αλλά πάντα χωρίς να λαμβάνεται υπόψη ο σταθμός ελέγχου. Τέλος, στην ιστοσελίδα Army Recognition είδαμε ένα άρθρο στο οποίο αναφέρεται ότι σύμφωνα με δορυφορικές φωτογραφίες που αναρτήθηκαν σε λογαριασμό στο Twitter, ο τουρκικός στρατός έχει αναπτύξει αντιαεροπορικά συστήματα τύπου Korkut 35 στην αεροπορική βάση της Αλβατίγια. Το Korkut 35 είναι ένα μικρού βελληνικούς αντιαεροπορικό σύστημα που διαθέτει πυροβόλα διαμετρήματος 35 mm και αναπτύχθηκε και κατασκευάζεται στην Τουρκία από τις εταιρείες Aselsan και FNSS. Μπορεί να καταστρέψει εναέριες απειλές στην ανώτατη ακτίνα, το maximum των 4 χιλιόμετρων. Το σύστημα αποτελείται από ένα όχημα που αποτελεί το κέντρο ελέγχου και άλλα 3 οχήματα που το καθένα διαθέτει το πυροβόλο που αναφέραμε των 35 mm. Το κέντρο ελέγχου ανιχνεύει με το 3D ραντάρ του οποιοδήποτε στόχο σε μέγιστη απόσταση 70 χιλιόμετρων και δίνει τις πληροφορίες στα 3 οχήματα που διαθέτουν τα πυροβόλα, ώστε να ανιχνεύσουν και να κλειδώσουν το στόχο και αυτά με τη σειρά τους με το ραντάρ πυρός που διαθέτουν. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, αυτές είναι οι τελευταίες εξελίξεις στη Λιβύη διαμέσου των πληροφοριών που μπορέσαμε να συλλέξουμε και από τα social media αλλά και από τις ξένες γεωπολιτικές και ειδησιογραφικές ιστοσελίδες. Όπως είδαμε, η κατάσταση έχει σταθεροποιηθεί κατά κάποιο τρόπο ως προς τις συγκρούσεις και υπάρχει μια ρουτίνα, θα λέγαμε, ως προς τη συγκέντρωση στρατιωτικών δυνάμεων είτε υλικού είτε προσωπικού. Υπάρχει μια συνεχής συσσόρευση δυνάμεων. Το πότε θα αποφασιστεί να προσπαθήσει ο GNA να καταλάβει τη Σύρτη και την Αλτζούφρα είναι άγνωστο. Μέχρι στιγμής φαίνεται ότι μέσω των χρημάτων που διοχετεύει το Κατάρ εξοπλίζεται συνεχώς η κυβέρνηση του Σάρατζ. Από αυτό η Τουρκία κερδίζει χρήματα, καθότι πολλά από τα οπλικά συστήματα παράγονται στην Τουρκία, και από την άλλη πλευρά οι χώρες που υποστηρίζουν το στρατηγική Χαφτάρ, όπως τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, εξοπλίζουν και αυτά με τα κατάλληλα συστήματα το στρατάρχη, αλλά είμαστε γενικά σε μια αναμονή πότε τελικά θα ξεκινήσει η σύγκρουση μεταξύ των δύο πλευρών και για το στρατηγικό σημείο της πόλης της Σύρτης. Αυτό που μπορώ να σχολιάσω εγώ, η δική μου προσωπική άποψη, είναι ότι η Τουρκία προσπαθεί να προετοιμαστεί πολύ καλά πριν ξεκινήσει αυτή την επιχείρηση κατάληψης της Σύρτης. Όμως αυτή τη στιγμή έχει ανοίξει πολλά μέτωπα και έχει και πολύ σοβαρά προβλήματα εντός της Τουρκίας, με την οικονομική κρίση να αυξάνεται μέρα με τη μέρα και με την πανδημία του κορονοϊού, για την οποία οι πληροφορίες από την Τουρκία είναι λιγοστές. Δεν γνωρίζουμε την πραγματική έκταση της πανδημίας στην Τουρκία. Αυτό βέβαια που φάνηκε είναι ότι η Τουρκία δεν θα ήθελε μια σύγκρουση με την Αίγυπτο, η οποία διαθέτει έναν από τους ισχυρότερους στρατούς στην περιοχή. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται ότι κάποια στιγμή ο πρόεδρος Ερντογάν θα δώσει την εντολή και θα ξεκινήσουν οι συγκρούσεις, αλλά το πότε είναι άγνωστο. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή προτεραιότητα του Τούρκου Προέδρου είναι οι ελληνοτουρκικές σχέσεις και γι' αυτό το λόγο έχουν δεσμευτεί πάρα πολλές τουρκικές στρατιωτικές δυνάμεις, όπως οι φρεγάτες, οι οποίες αντί να είναι στη Λιβύη βρίσκονται μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι η Τουρκία έχει συγκεκριμένο αριθμό ναυτικών δυνάμεων αλλά και αεροπορικών. Κάποια στιγμή μάλιστα θα κάνουμε και ένα επεισόδιο που θα αφορά μια σύγκριση στρατιωτικών δυνάμεων μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, σύμφωνα πάντα με τα στοιχεία που θα μπορέσουμε να βρούμε. Οπότε, το γενικό συμπέρασμα είναι ότι ο Τούρκος πρόεδρος συσσωρεύει συνεχώς στρατιωτικό υλικό στη Λιβύη, το οποίο πληρώνει το Κατάρ, όπως ταυτόχρονα και μισθοφόρους, και κάποια στιγμή που θα πιστέψει ότι οι δυνάμεις αυτές είναι αρκετές, θα ξεκινήσει την επιχείρηση κατάληψης της Σύρτης, αλλά και πολύ πιθανόν και της Αλτζούφρα. Σε αυτό το σημείο, φίλοι και φίλες, φτάσαμε και πάλι στο τέλος του απόψινού μας επεισοδίου. Να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν εδώ και παρακολουθήσατε και αυτό το επεισόδιο. Να σας ζητήσω να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook, αλλά και να διαμοιράζετε τα βίντεο μας στα social media. Να ευχηθώ σε όλους να έχετε μια καλή και όμορφη εβδομάδα. Και όπως πάντα να στείλω ιδιαίτερους χαιρετισμούς σε όλους τους Έλληνες, αλλά και στους ξένους που μας παρακολουθούν από το εξωτερικό. Να είστε καλά και καλό βράδυ σε όλους.